Good evening, everyone. Welcome. Είναι μια ξεχωριστή μέρα. This is a special day. Πάρα πολλά πράγματα θα δείτε σήμερα, πρώτα ο Θεός. You're going to see a lot of things today. Καταφέραμε να φτάσουμε με επιτυχία στο τέλος του Easter Arts Camp. We have successfully reached the end of the Easter Arts Camp. Θα τα αφήσω για έκπληξη όσα ακολουθήσουν. The rest will be a surprise for you. Και θα σας καλέσω να σταθούμε να ξεκινήσουμε αυτή την ώρα με δύο ύμνους. Let's stand and worship with two hymns. Ελάτε να ψάλουμε μαζί «Κατέβηκες εδώ στη γη να ανοίξεις οδό». Κατέβηκες εδώ στη γη να ανοίξεις οδό, απ' τη γη στο σταυρό για να σωθώ. Από εκεί στον τάφο, απ' τον τάφο στο Θεό, Κύριε μου σ' αγαπώ. Κύριε μου σε υψώνω, Κύριε μου σε δοξάζω, μου φέρες τόση χαρά, τη χαρά της σωτηρίας. Κατέβηκες εδώ στη γη να ανοίξεις οδό, απ' τη γη στο σταυρό για να σωθώ. Από εκεί στον τάφο, απ' τον τάφο στο Θεό, Κύριε μου σ' αγαπώ. Can we do it on English too? Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Κατέβηκες, κατέβηκες εδώ στη γη να ανοίξεις οδό, απ' τη γη στο σταυρό για να σωθώ. Από εκεί στον τάφο, απ' τον τάφο στο Θεό, Κύριε μου σ' αγαπώ. Κύριε μου σ' αγαπώ, Κύριε μου σ' αγαπώ. Κύριε μου σ' αγαπώ. Τι όμορφη ευκαιρία να ψάλουμε στον Κύριό μας. What a beautiful opportunity to worship our Lord. Μέσω της μουσικής είπαμε εν ολίγης στον προηγούμενο ύμνο το έργο Του. Through music, Ότι το έργο που έχει κάνει στη γη, πέθανε στο σταυρό για να σωθούμε. and in the previous hymn we sang of the sacrifice that he came to earth and died on the cross for us. Και καθώς σκεφτόμαστε όλα αυτά, And as we think of all of these things, υπάρχει μία λέξη πολύ δυνατή που έρχεται στο μυαλό μας, there's a strong word that comes to our mind, καθώς μια μέρα θα το ψάλουμε αυτό όλοι μαζί and we μπροστά are Του. going to sing this word one day in front of him. Θα ψάλουμε before him. εμείς που βρισκόμαστε εδώ, σε αυτό το χώρο αυτή τη στιγμή, ψάλουμε αυτή τη στιγμή. We're going to sing all together as we sing in this room here. Άνθρωποι που δεν είναι σε αυτό το χώρο από όλο τον κόσμο, People from the entire world who are even not in this room right now with us. και όχι μόνο αυτοί, μαζί μας επίσης πλήθος γενεών. And Άνθρωποι που έχουν φύγει από τη ζωή, που δεν είναι εδώ μαζί μας. And even people who have left this earth and are not with us right now, they will be singing with us. Όλοι θα ψάλουμε αυτή την λέξη που είπαμε We will σημαντική, all sing together this word, ότι είναι Άγιος. that he is holy. Δεν θα υπάρχει κάτι άλλο που θα μπορούμε να σκεφτούμε εκείνη την There ώρα. will be nothing else that we will sing in that time, but the word holy. Ας πάρουμε μια
μικρή γεύση από αυτή την εμπειρία. Οι Άγιοι προσκυνούνε με πλήθος γενεών, ψάλλοντας αιώνια στον αμνό. Τον έφος των μαρτύρων και όλων των πιστών, ψάλλουνε αιώνια στον αμνό. Ιησού, το όνομά σου το πιο δοξασμένο, αυτό που θρόνοι προσκυνούν. Άρχες, εξουσίες, λαοί, βασιλείες, αυτό θα υποκληθούν, ψάλλουν άγγελοι. Άγιος, ψάλλει όλη η γη. Άγιος, Κύριος είσαι εσύ. Άγιος, Άγιος για πάντα. Σε χώρες ή αν βρήκες, αν έχεις λυτρωθεί, ψάλαινε ο ύμνος στον αμνό. Αν φέρεις το όνομα του, ελεύθερος αν ζεις, ψάλαινε ο ύμνος στον αμνό. Θα ψάλουμε, θα ψάλουμε αιώνια στο Θεό, ψάλουν οι άγγελοι. Άγιος, ψάλλει όλη η γη. Άγιος, Κύριος είσαι εσύ. Άγιος, Άγιος για πάντα. Ψάλλουν οι πιστοί, ψάλλουν οι πιστοί. Άγιος, βασιλιάς εσύ. Άγιος, θα σε πάντα εσύ. Άγιος, Άγιος για πάντα. Ιησού, το όνομά σου το πιο δοξασμένο, αυτό που θρόνοι προσκυνούν. Άρχες, εξουσίες, λαοί, βασιλείες, αυτό θα υποκληθούν. Your name, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. ψάλλουν οι πιστοί, ψάλλουν οι πιστοί. Άγιος, βασιλιάς εσύ. Άγιος, θα σε πάντα εσύ. Άγιος, Άγιος για πάντα. Θα είσαι πάντα εσύ. Άγιος, Άγιος για πάντα.
Αμήν. Ο Θεός είναι Άγιος, τον ευχαριστούμε για την ευκαιρία να μπορούμε να απολαμβάνουμε αυτή τη στιγμή. Our Lord is holy and we thank him that we get to enjoy this opportunity in this moment. Ψάλαμε μαζί και τώρα, όπως είπαμε, έρχεται η ώρα να δούμε κάποια πολύ όμορφα πράγματα από τα παιδιά, από την κατασκήνωση, We οπότε sang together and now it's time to see some beautiful things by our children from the camp. ας καθίσουμε Let's παρακαλώ. be seated. Καλησπέρα σε όλους. Good evening to everyone. Τι όμορφο αυτό το απόγευμα. What a beautiful evening. Είναι μία από αυτές τις Κυριακές του χρόνου που μου αρέσει πιο πολύ από όλες. This is one of the Sundays that I like the most Γιατί σήμερα συνδυάζουμε δύο πράγματα. because today we combine two things. Φυσικά είναι το φινάλε της κατασκήνωσης της εφηβικής που είχαμε το Easter Camp. One is the ending of our Easter camp, Και είναι η τακτική συνάντηση της συντροφιάς μας. it's also our weekly gathering of our fellowship. Οπότε σήμερα θα θυμίζει η ώρα μας λίγο συντροφιά So our time now will kind of remind us of our fellowship και λίγο γλέντι από την κατασκήνωση. and a bit of celebration from our camp. Πριν συνεχίσουμε όμως το πρόγραμμα, But before we proceed with our program, ήθελα να πω κάτι που ίσως δεν το ξέρετε. I'd like to take you something that maybe you don't already know. Χριστός Ανέστη. Christ is risen. Προχθές είχα πει σε ένα φίλο μου, το ήξερες ότι ο Χριστός αναστήθηκε? Yesterday, the other day, I told my friend, a friend of mine, did you know that Christ was risen? Και σάστησε. And he's like, he was kind of shocked. Γιατί η φράση Χριστός Ανέστη τη λέμε σαν... He said it in a different way. We say Christos Anesti, Michalis just extended the sentence, and he was shocked because he said it somehow just a wee bit και δεν differently. καταλαβαίνουμε τι λέμε. And because we have gotten used to saying Christos Anesti over and over again the same way, we don't even realize what we're saying anymore. It's just a tradition. Και έτσι αυτή η φράση έχει πάρα πολύ ζουμί. So, but there's so much significance and essence behind that sentence. Μ' αρέσει εκείνο το εδάφιο που λέει ότι ο Χριστός σταυρώθηκε για τις αμαρτίες μας, I love that verse that says that Christ was crucified for our sins, αλλά αναστήθηκε για τη δικαίωσή μας. that he was risen for our justification. Και ελάτε να σας δώσω μια διαφορετική προοπτική για το δικαίωση. And let me give you a different perspective for justification. Οι μαθητές, όλοι αυτοί που περίμεναν κάτω από το σταυρό και βλέπαν το σωτήρα τους να πεθαίνει, The disciples that were waiting below the cross and seeing their Savior dying on that cross, σίγουρα πέρασαν κάποιες στιγμές που αναρωτιόντουσαν και έλεγαν τι ακριβώς έγινε εδώ τώρα? probably they had some moments there that they were wondering what exactly happened here now. Τζάμπα πιστέψαμε. Were we believing in vain? Πέθανε. He died. Και έτσι, αν δεν είχαμε την Ανάσταση So if we didn't have the resurrection, που έκανε όλους αυτούς που πιστεύαν να πούνε ναι, that made all these believers actually say yes, καλά έκανα που πίστεψα σε Αυτόν, yes, I did the right thing by believing in him, δεν θα είχαμε δικαίωση. we wouldn't have justification. Οι άνθρωποι αυτοί που πιστέψαν σε Αυτόν The people that believed ένιωσαν in him, δικαιωμένοι που πίστεψαν σε Αυτόν. they felt righteous for believing in him. Όμορφη εικόνα. It's a beautiful image. Κρατήστε την. And keep that image in your minds. Λοιπόν, καθώς όπως είπαμε είναι και η ώρα της συντροφιάς And as μας, we have said, it's also our time of our gathering for our fellowship. θα ήθελα να κάνω και μερικές ανακοινώσεις. I'd like to also make some announcements. Την επόμενη Κυριακή κανονικά έχουμε εδώ τη συνάντησή μας στις 6.30 ώρα. Next Sunday we'll be here again at 6:30. Και αν ερχόσαστε εδώ πρώτη φορά λόγω του παιδιού σας, And if you're here for the first time because of your child being at the camp, που ήρθε στην κατασκήνωση, η πρόσκληση είναι και για εσάς να έρθετε ξανά. it's an open invitation for you to come again. Ακόμα και από εσάς που είσαστε από Θήβα και Πάτρα και τα λοιπά. Even the people coming from Thebes and Patra. Λοιπόν,
Νομίζω αυτά με τις ανακοινώσεις μας και τώρα θα περάσουμε στο κατασκηνωτικό μας πρόγραμμα. So that's it with our announcements. Now we're going to go to our camp program. Και όπως σας είπα, το κομμάτι αυτό είναι μια γιορτή. And as I have already said, this part of our program is a celebration. Και έτσι ετοιμαστείτε για πολύ ρυθμό So prepare yourselves for a lot of rhythm και ένταση. and volume. Θέλω να ευχαριστήσω τον Γιώργο και τη Χριστίνα I'd like to thank που τρέξανε αυτή την κατασκήνωση, αλλά και τα στελέχη μας, τους ομαδάρχες στην ομάδα ΣΟΣ. So we'd like to thank Yorgos and Christina, our counselors, our SOS team. The kitchen. Don't forget the kitchen. Και για αυτό το κάμπ είχαμε μαζί μας κάποιους εκλεκτούς φίλους, 4 άτομα που ήρθαν από την Αμερική. And for this camp, we had a group of special friends who came all the way from the U.S. Από την ένδοξη πολιτεία του Κεντάκι. Από την ένδοξη πολιτεία του Yeah, Κεντάκι. from the glorious state of Kentucky, Τη χώρα του fried chicken the country of fried chicken, και άλλα πράγματα. and many other things. Και μαζί με τη βοήθεια που μας πρόσφεραν στο κάμπ, So besides the help that they provided during the camp, μας βοηθήσανε να στήσουμε και ένα καινούριο σύστημα που ίσως δεν το βλέπετε τώρα, με κάμερες. they also, Υπάρχουν κάμερες. helped us set up a system that works with cameras. Maybe it's not very visible right now, Έτσι ώστε να μπορούμε να βιντεοσκοπήσουμε τις συναντήσεις μας. so that we may are able to record our gatherings. Και αυτή η συνάντηση είναι η πρώτη που βιντεοσκοπείται. And this gathering is the very first one that's being recorded. Και κάποια στιγμή θα σας στείλουμε και το link για να μπορέσετε να δείτε τα παιδιά σας. And at some point, we'll be able to send you a link where you can watch your children perform. Γιώργο, η μπάλα σε σένα. Yes, okay. Balls over to me. Αγγλικά να μιλήσω καλύτερα? Ναι, ό,τι θες. αγγλικά. Okay, so I'm very glad that the camp is over. Είμαι πολύ χαρούμενος που τελείωσε η κατασκήνωση. I can finally go home, Μπορώ επιτέλους να πάω στο σπίτι μου. but I have to say that I was honored to serve alongside our counselors, Αλλά πρέπει να πω ότι νιώθω μεγάλη τιμή να υπηρετήσω στο πλάι με όλους τα στελέχη μας. especially Christina. Where is Christina? Πού είναι η Χριστίνα? Ιδιαίτερα τη Χριστίνα. Πού κρύβεται? Because she did so much work before the camp, not just during the camp. Γιατί έκανε πάρα πολλή δουλειά πριν από την κατασκήνωση, όχι μόνο κατά τη διάρκεια. Probably more work than I did. Ίσως περισσότερη και από μένα. We love having your kids over. Μας άρεσε πάρα πολύ η ευκαιρία να έχουμε τα παιδιά σας εδώ. The obedient ones. The obedient ones. Μόνο τα υπάκουα. No. And the annoying ones. Ακόμα και τα ενοχλήτικα. Because we know that God brought them to our doorstep. Γιατί ξέρουμε ότι ο Θεός τα έφερε στο κατόφλι μας. And we're grateful for every time that you entrust your kids with us. Και είμαστε ευγνώμονες για κάθε φορά που εμπιστεύεστε τα παιδιά σας σε εμάς. Now, this specific camp is Αυτή η different συγκεκριμένη κατασκήνωση είναι διαφορετική. because it's an arts camp. Γιατί είναι μια κατασκήνωση τέχνης. So it means we get to do different things, different activities. Αυτό σημαίνει ότι κάνουμε διαφορετικές δραστηριότητες από τις άλλες κατασκηνώσεις. And in this specific one, we had West African dancing, Και φέτος είχαμε αφρικανικό χορό, a clay workshop. πύληνες κατασκευές, We had a keychain making, κατασκευές, πώς το λένε, Μπρελόκ. μπρελόκ, Ναι, ναι. ναι. And we also had a sound production workshop right here. Και είχαμε και ένα σεμινάριο ηχοληψίας. Now, instead of telling you about all these things, Αντί να σας πω για όλα αυτά, we can show you a small glimpse of what we did. θα σας δώσουμε μια μικρή γεύση από το τι κάναμε. First with the West African dancing, Πρώτα θα έχουμε τον αφρικανικό χορό, which was directed by my director, my wife, Luciana. που διεύθυνε η διευθύντριά του, η Λουσιάνα, η γυναίκα του.
And she'll tell you what we're about to do. Και θα σας πει τώρα τι θα κάνουμε. Ήταν ένα μεγάλο προνόμιο να υπηρετήσω τον Θεό δίπλα στον άντρα μου. It was a great privilege to be able to serve God alongside my husband. Και φέτος κάναμε κάτι πολύ διαφορετικό. And this year we did something very different. Κάναμε χορούς από την Δυτική Αφρική. We did a few dances from West Africa. Υπάρχει κάτι που δεν ξέρω αν όλοι ξέρετε, There's something that I'm not sure all of you know, που λέγεται εθνοδοξολογία. which is called ethnodoxology. It's a Greek word. Ναι, είναι. Clarify. Που σημαίνει ότι δοξάζουμε τον Θεό μέσα από όλα τα έθνη. That means we are able to glorify God through all the nations. Και όχι μόνο στη συντροφιά μας, And not just in our fellowship, αλλά και στην κατασκηνώση έχουμε πολλές διαφορετικές εθνότητες. also at our camps we have many different nationalities. Λοιπόν, δεν θα μιλήσω πάρα πολύ. I'm not going to talk too much. Θα δείξω, θα έχετε μία μικρή γεύση You have a small taste αυτά που κάναμε from, αυτές τις from the μέρες. things that we did. Ελάτε, ομάδα χορού. Come forward, dance team. Faleminderit. Η ομάδα χορού ήταν καταπληκτική. The dance team was amazing. Έχω πολύ περηφάνεια. Θέλω να πω ότι ο χορός που είναι μια τέχνη είναι για όλους. I'd like to say that dance, which is an art, a form of art, is for everyone. Και είναι μια τέχνη που έχει δημιουργήσει ο Θεός. And it's an art that God has created. Και δεν είναι μόνο για κορίτσια που μερικές φορές έχουμε στο μυαλό μας που είναι μόνο για κορίτσια, αλλά είναι και για όλους, για αγόρια. And it's not like sometimes we have the notion that it's only for girls, which is not true. It's for everyone. Και θέλω να πω ότι τα αγόρια στην ομάδα μας ήτανε I'd καταπληκτικοί. like to say that the boys were amazing. Και το τελευταίο πράγμα και φεύγω. And the last thing I'd like to say before I go,
είναι ότι αυτή η χορογραφία, λοιπόν, ο ρυθμός λέγεται Jole, I'd like to talk about the choreography. The name of this rhythm is called Jole. είναι από Sierra Leone, It's from Sierra Leone. είναι ένας χορός για να γιορτάσουμε κάτι. It is a rhythm for celebration. Και επειδή εμείς πιστεύουμε στον Θεό, έχουμε κάνει αυτή την χορογραφία με κάποιες κινήσεις που πιστεύουμε ότι είναι για να δοξάσουμε τον Θεό. And because we believe in God, we formed a choreography that has movements that we believe they glorify God. Και το μόνο ένα παράδειγμα, μία κίνηση που ήταν αυτή, And for example, this movement σημαίνει ότι παίρνουμε τις αδυναμίες μας it means that we take our weaknesses και δίνουμε στον Θεό. and we give them to God. Και στο τέλος που ήμασταν σε τρελή, And at the end, we were acting like we were nuts. σημαίνει ότι έχουμε χαρά, γιατί είναι η χαρά του Θεού. And we're expressing that we have this joy because we have God's joy. That is all. Well, this is the Greek one and this is the English one. It's an old joke, but I like it. Well, τώρα είναι η ώρα για τη χοροδία. Now, Τώρα, it is time ήρθε η στιγμή to call our maestro. να καλέσουμε τη μαέστρο μας. The one and only Τη μία και μοναδική. Diana Irini Romeos. Ας καλέσουμε τα παιδιά πάνω και θα ακούσετε μετά από μένα. Ελάτε, παιδιά.
Λοιπόν, αυτό ήταν απλά μια εισαγωγούλα. Δεν μπορούμε να είμαστε κατασκήνωση να πούμε ένα camp song, όπως το Lion King, το The Lion Sleeps Tonight. Το επόμενο κομμάτι... This was just an intro. Yes. Ναι, I'm Thank here. you. Thank you very much. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι λέγεται Wayfaring Stranger και επειδή είναι στα αγγλικά τα λόγια θα σας κάνω μια πάρα πολύ γρήγορη μετάφραση. The next song is what she said, and she will do a quick translation Ναι. for that. Είπαμε με τα παιδιά ότι είμαστε όλοι οδηπόροι σε έναν δρόμο, όπως ξέρουμε, ναι. We were talking with the kids about how we are travelers in the same road. Yeah, but we all have, even though the road, θες να το πω στα αγγλικά? Καλά το πας, ναι, Yeah, μπράβο. even though the road is very difficult and there's a lot of challenges and it's steep and it's hard, Παρόλο που ο δρόμος είναι δύσκολος και υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες στο δρόμο αυτό, there are golden fields ahead of us. υπάρχουν χρυσά χωράφια μπροστά μας. And we know that the end goal is one, Και ξέρουμε ότι ο προορισμός είναι ένας. and that's to be with our Father. Και αυτός είναι να είμαστε με τον Πατέρα μας. And we said that each and every one of us right now are on, might seem like a different road, Και λέμε ότι μπορεί ο καθένας μας να βρίσκεται σε έναν διαφορετικό δρόμο, να φαίνεται each έτσι. one very challenging Κάθε δρόμος έχει πολλές in προκλήσεις, its own way, of course, με το δικό του τρόπο, but we all have one goal, αλλά όλοι έχουμε ένα στόχο, and that is to go see our Father, to go home. και αυτός είναι να πάμε να δούμε τον Πατέρα μας, να πάμε στο σπίτι μας. So please enjoy this next spiritual. Παρακαλούμε, ας απολαύσουμε το επόμενο πνευματικό κομμάτι. Okay, and as the band makes its way up, όσο η μπάντα ανεβαίνει,
we're just going to say the next piece is called Ain't No Grave. Το επόμενο κομμάτι λέγεται, ακριβής μετάφραση, δεν υπάρχει κανένας τάφος, ουσιαστικά κανένα... thank you, Yanni. You can take over the Greek translation for me. Ain't no grave. There you go. Λοιπόν, θέλω να διαβάσω μόνο ένα εδάφιο, το οποίο, let me say it in English. I'm going to read a verse. Yanni, έχω και την αγγλική και την ελληνική, so I'll read it in both. I'm going to read a verse where this song, some of the words are inspired from this verse. Κάποια από τα λόγια του τραγουδιού είναι εμπνευσμένα από αυτό το εδάφιο. So in John chapter 11, verses 25 and 26, it says, Jesus told her, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he dies, will live, and everyone who lives and believes in me will never die. So, από το βιβλίο του κατά Ιωάννη, κεφάλαιο 11, λέει, τότε ο Ιησούς της είπε, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Εκείνος που πιστεύει σε μένα και αν πεθάνει θα ζήσει και καθένας που ζει και πιστεύεται σε μένα δεν θα πεθάνει ποτέ. Οπότε το επόμενο κομμάτι, the next song says, no grave, κανένας τάφος, is gonna hold my body down. Κανένας τάφος δεν θα μας κρατήσει το σώμα μας κάτω. We are through him alive and we have eternal life with him, which is amazing. So, ready, kids? Ain't no grave. Θέλω να πω, πριν κλείσουμε εδώ, δεν προχωράω από τη χοροδία χωρίς να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εννοείται στον Αλέξη Παπαπασιλείου. I would like to say a big thank you to Alexis, the piano player. Άμα κανένας από εσάς έχει διευθύνει χοροδία, ξέρετε πολύ καλά ότι χωρίς έναν φανταστικό accompanist δεν γίνεται. If any one of you has ever directed a choir, you know that without an amazing piano accompanist, this can't be done. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά. Ένα και A big ένα. thank you to the kids, each one of them. Γιατί όταν ήρθαν εδώ πέρα, δεν θέλανε, εννοείται, τραγουδήσαν εδώ πάνω. When they came here, either if they wanted it or not, they came to sing. Με πολύ καλή διάθεση. With a very good mood. Yes. Χριστίνα, thank you for changing all the slides. Ευχαριστούμε, Χριστίνα, που άλλαζες τις διαφάνειες. And for turning the pages. Και που αλλάζεις τις σελίδες, βέβαια. Και έχουμε εδώ στη βιόλα τώρα τον Φίλιππο και Τατζιάν. Φίλιππος και Τατζιάν. Βιόλα. Και στην υπόλοιπη μπάντα, ελάτε πάνω. We have George and Γιάννη, ελάτε πάνω να παίξουμε το επόμενο κομμάτι. Let's go. Shame is a prison as cruel as a grave. Shame is a robber and he's come to take my name. Oh, love is my redeemer, lifting me up from the ground. Love is the power, my freedom's song is found.
now I'd like, Τώρα θα ήθελα, after we had all this spiritual food from the kids here, αφού είχαμε όλη αυτή την πνευματική τροφή από τα παιδιά, through music and dance, μέσα από μουσική και από χορό, to call our friend to the stage who will preach tonight. θα ήθελα να καλέσω τον φίλο μας που θα φέρει το μήνυμα, θα κηρύξει απόψε. And I say friend because the people who serve alongside with us here, Και λέω φίλος γιατί οι άνθρωποι που υπηρετούν εδώ μαζί μας, no matter how long they serve for, ανεξάρτητα από το για πόσο καιρό υπηρετούν, they become friends and we know that they're siblings in Christ. είναι φίλοι μας και γνωρίζουμε ότι είναι αδέρφια μας εν Χριστώ. So Mr. Ryan Brown. Ο κύριος Ryan Brown. There's nothing brown about him. Ναι, δεν έχει κάτι καφέ πάνω του. Oh, thank you. Παρακαλώ. Αυτό αριστερά, He wants us to move the table. You can lift it up. You're stronger. Good evening. Καλησπέρα. It is a pleasure and it is a privilege to be here with you tonight. Είναι χαρά και προνόμιο μου να είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. For the last few days, Τις τελευταίες μέρες I've had the extreme honor and privilege είχα το προνόμιο και την τιμή, μεγάλο προνόμιο και την τιμή, to share the word with your kids. να μοιραστώ το Λόγο του Θεού με τα παιδιά σας. We looked at many different scriptures, Κοιτάξαμε διαφορετικά εδάφια και χωρία από το Λόγο του Θεού, but our main focus αλλά η κύρια μας εστίαση was in John chapter 4, ήταν στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 4. looking at the event of the woman at the well. Κοιτάζοντας την ιστορία της γυναίκας εκεί στο πηγάδι. Now, each of your kids Και το καθένα από τα παιδιά σας should be wearing a bracelet θα πρέπει να φοράει ένα εδώ, πώς το λες, that says path on it. αυτό εδώ, βραχιολάκι, ευχαριστώ. Βραχιολάκι, ευχαριστώ. Now, each of these Και letters πάνω λέει οδός στα ελληνικά. represent the answers to some questions that we found through our text. Αλλά στα αγγλικά το κάθε γράμμα, PATH, αναπαριστά μία ερώτηση κάθε μέρα που ρωτάγαμε στην κατασκήνωση. 4 ερωτήσεις σύνολο. We ask the question, who am I? Η πρώτη ερώτηση είναι ποιος είμαι, Why am I here? γιατί είμαι εδώ, What am I supposed to do? τι πρέπει να κάνω And where am I going? και πού πάω. So let's look at the letter P. Έτσι, ας κοιτάξουμε πρώτα το γράμμα P. P stood for person. Το P εδώ είναι για τη λέξη person που σημαίνει άτομο. We learned Μάθαμε that there are many voices clamoring and trying to get our attention. οι οποίες προσπαθούν να πάρουν την προσοχή μας. Υπάρχουν πολλές φωνές που προσπαθούν να πάρουν την προσοχή μας. But ultimately, though, Αλλά εν τέλει, our identity η ταυτότητά μας is rooted είναι ριζωμένη and grounded in Christ. και θεμελιωμένη στον Ιησού Χριστό. He is our firm foundation. Αυτός είναι το γερό θεμελιό μας. If we are rooted in Him Αν είμαστε ριζωμένοι μέσα σε Αυτόν and grounded in His Word, και θεμελιωμένοι στο Λόγο Του, then our identity is secure. τότε η ταυτότητά μας είναι ασφαλής. It does not matter what the world may tell us, Δεν έχει σημασία τι μας λέει ο κόσμος, because if we are in Him, γιατί αν είμαστε μέσα στο Χριστό, then our identity is sure. η ταυτότητά μας είναι σίγουρη. Next, we looked at the letter A. Μετά κοιτάξαμε το γράμμα A. Why am I here? Γιατί είμαι εδώ. A stands for assignment. Το Α ήταν η λέξη αποστολή. And in John chapter 4, Και στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο κεφάλαιο 4, verse 4, στο δάφιο 4, we read that Jesus had to go to Samaria. Not he wanted to, not he thought about it, but he had to go to Samaria. είχαμε διαβάσει ότι Ιησούς είχε πάει στη Σαμάρια. Όχι το σκέφτηκε ή απλά το ήθελε, έπρεπε να πάει στη Σαμάρια. This tells us Αυτό μας λέει that he was on a mission. ότι ήταν σε μια αποστολή. And his mission, Και η αποστολή του, his assignment, αυτό του που είχε ανατεθεί, was to be obedient to the will of his Father. ήταν να είναι
υπάκουος στο θέλημα του πατέρα του. We learned Μάθαμε that our assignment ότι η δικιά μας αποστολή is the same and Είναι to η- share the gospel of his death and resurrection. είναι η ίδια αποστολή, αλλά επίσης να μοιραζόμαστε τα καλά νέα της Σταύρωσης και της Ανάστασής του. And we are to do that wherever and with whoever, Και πρέπει να το κάνουμε αυτό με οποιονδήποτε και οπουδήποτε. so that whosoever will Έτσι ώστε οποιοσδήποτε may be saved. ακούσει, πιστέψει. Next, we looked at the letter T. Μετά κοιτάξαμε το γράμμα T. And T is what am I supposed to do? Και το τι είναι τι πρέπει να κάνω τώρα. It is our task. Είναι η λέξη task που είναι αυτό το οποίο... Μου έφυγε τώρα. Πώς θα το μεταφέρω το task. Το έργο, αυτό που πρέπει να κάνουμε. Η ευθύνη μας, ναι. We took a long, hard look at the woman at the well. Κοιτάξαμε πολύ αναλυτικά στο πρόσωπο της γυναίκας εκεί στο πηγάδι. We studied and we learned Μελετήσαμε και μάθαμε how at first she wanted the living water that Jesus was giving πως αρχικά ήθελε το ζωντανό νερό που ο Ιησούς έδινε only for herself. και το ήθελε αυτό το ζωντανό νερό μόνο για τον εαυτό της. We discussed Συζητήσαμε how we too can fall into that same trap καθώς και εμείς μπορεί μερικές φορές να πέσουμε στην ίδια παγίδα. of bringing our own agendas Να έχουμε τη δικιά μας ατζέντα, το δικό μας συμφέρον to Jesus. και να το φέρνουμε αυτό στον Ιησού. If you will do this, Lord, Αν το κάνεις αυτό εσύ, Κύριε μου, then I'll do this. εγώ θα κάνω αυτό. He is not our magic genie. Δεν είναι το μαγικό μας τζίνι, ο Θεός. He is the King of Kings Είναι ο βασιλιάς βασιλιάδων and the Lord of Lords. και ο Κύριος Κυρίων. And he is to be treated as such. Και πρέπει να του φερόμαστε αντίστοιχα. We identified Και εμείς γνωρίζουμε τον εαυτό μας ως... 5 tasks Βρήκαμε εδώ 5 στόχους as believers and followers of Jesus that we are called to. ως πιστοί και ακόλουθοι του Ιησού. First, Ο πρώτος στόχος. we are to bear fruit. Πρέπει να φέρουμε καρπό. You can find that in the book of Ephesians. Μπορούμε να βρούμε αυτό στην επιστολή προς Εφεσίους. Second, Το δεύτερο. we are to be holy as he is holy. Πρέπει να είμαστε άγιοι όπως είναι και αυτός άγιος. And that's in 1 Peter. Και αυτό είναι στην πρώτη επιστολή του Πέτρου. Third, Το τρίτο. we are to do good works. Πρέπει να κάνουμε καλά έργα. Also found in the book of Ephesians. Επίσης το βρίσκουμε στην επιστολή προς Εφεσίους. Now, we don't do good works to be saved. Έτσι, όμως, να προσέξτε εδώ, δεν κάνουμε καλά έργα για να σωθούμε. We do good works because we are saved. Κάνουμε καλά έργα επειδή σωθήκαμε. And then fourth, Και το τέταρτο στόχος we are to obey his commands. είναι να υπακούμε τις εντολές του You can find that in Matthew. και το βρίσκουμε αυτό στο Ευαγγέλιο κατά Ματθαίον. And then finally, fifth, Και ο τελευταίος στόχος we are to follow him, πρέπει να τον ακολουθήσουμε. to follow Jesus. Να ακολουθήσουμε τον Ιησού. No turning back, Χωρίς να γυρνάμε πίσω. no turning back. Χωρίς να γυρνάμε πίσω. Finally, we looked at the letter H, Και τελικά, στο τέλος, φτάσαμε και στο γράμμα H and we answered the question, where am I going? και απαντήσαμε το ερώτημα πού πάω. Home. Πάμε στο σπίτι, πάμε εκεί που ανήκουμε. You see, each of us is heading somewhere. Βλέπετε, ο καθένας από εμάς πάει προς τα κάπου, κατευθύνεται προς τα κάπου. We each have a destination. Όλοι μας έχουμε ένα προορισμό. And that destination is based off of one thing and one thing only. Και αυτός ο προορισμός εξαρτάται από ένα πράγμα και ένα πράγμα μόνο. Do you know the Lord Jesus? Γνωρίζουμε τον Ιησού Χριστό. Do we believe what he said in John 14:6, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me, or do we not? Πιστεύουμε ότι αυτός είναι ο οδός, η αλήθεια και η ζωή και ότι κανένας δεν μπορεί να πάει στον Πατέρα εκτός διαμέσου αυτού ή όχι, που διαβάζουμε στο κατά Ιωάννη 14:6. Because either Jesus is the Son of God, Έτσι, ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού or he is not. ή δεν είναι. Either he is who he says he Ή is, είναι αυτός που λέει ότι είναι or he isn't. ή απλά δεν είναι.
Either he will do what he said he will do, Ή θα κάνει αυτό που λέει ότι θα κάνει, or he won't. ή δεν θα το κάνει. Thankfully, Ευτυχώς, we know that this is true, that Jesus is the Son of God. γνωρίζουμε ότι αυτό είναι η αλήθεια και ότι ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού. Amen. Αμήν. So, according to the Bible, Έτσι, σύμφωνα με τη βίβλο, we can have eternal life now μπορούμε να έχουμε την αιώνια ζωή τώρα, by choosing and seeking the presence of God in our lives. επιλέγοντας και προσπαθώντας να βρούμε το θέλημα του Θεού στη ζωή μας. We don't have to wait until we get to heaven or until we die. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε μέχρι να φτάσουμε στον ουρανό ή μέχρι να πεθάνουμε. Because of what Jesus did on the cross for us, Και λόγω αυτού που έκανε ο Ιησούς στο Σταυρό για μας, he broke and canceled the power of sin in our lives. ακύρωσε και κατέστρεψε τη δύναμη της αμαρτίας στη ζωή μας And defeated death. και νίκησε το θάνατο. And because of this, we can now know the Father more intimately than we have ever before. Και λόγω αυτού μπορούμε να γνωρίζουμε τον Πατέρα με περισσότερη οικειότητα από οποιαδήποτε άλλη στιγμή. Then we looked at Matthew chapter 7, verses 13 to 14. Έπειτα κοιτάξαμε το Ευαγγέλιο κατά Μαθαίον And if you have your Bible or if it's on your phone, και αν έχετε τη βίβλο, I encourage you to look it up. μπορείτε να το ανοίξετε. Είναι I don't have Matthew. it written. Ah, that's okay. Which chapter is it? 7. Και κεφάλαιο 7. We were challenged. Sorry, the verse. Matthew 7, 13 to 14. Ναι, κεφάλαιο 7, εδάφιο 13 με 14. We were challenged Είχαμε την πρόκληση and confronted και είχαμε τώρα το... How you can translate that in this context? Go on and I'll try to... Ήρθαμε αντιμέτωποι. Ναι, ήρθαμε αντιμέτωποι with a sobering truth. με μια κυρίαρχη αλήθεια. See, it reads, the gate is wide Διαβάζουμε εδώ ότι η πύλη είναι πλατιά and the way is easy και ο δρόμος είναι εύκολος, η οδός είναι εύκολη, that leads to destruction. οι οποίοι οδηγούν στην καταστροφή. And I believe a better translation than destruction would be hell, Και πιστεύω ότι μια καλύτερη μετάφραση Which της is καταστροφής είναι κόλαση, which is eternal separation from God. η οποία είναι στην ουσία ο αιώνιος αποχωρισμός από το Θεό. And then it says, and those who enter by it are many. Και λέει ότι αυτοί οι οποίοι περνάνε μέσα από αυτή την πύλη είναι πολλοί. Then it tells us, for the gate is narrow Και μετά μας λέει για την στενή την πύλη and the way is hard και είναι η δύσκολη δίωδος μέσα από αυτή, that leads to life. η οποία όμως οδηγεί στη ζωή. And those who find it Και αυτοί που τη βρίσκουν are few. είναι λίγοι. Then I shared some statistics with your kids. Μετά μοιράστηκα κάποια στατιστικά δεδομένα με τα παιδιά σας And I don't know if you know this or not, και δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό ή όχι, but there are approximately 8 billion people in this world. αλλά υπάρχουν περίπου 8 δισεκατομμύρια άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο. And it is estimated Και έχει υπολογιστεί that 4.9 billion of them, ότι 4,9 δισεκατομμύρια από αυτούς, that's over half, είναι λίγο περισσότερο από τους μισούς δηλαδή, have never heard the gospel of Jesus' death and resurrection. δεν έχω ακούσει ποτέ το Ευαγγέλιο του Ιησού για τη σταύρωσή του και την Ανάστασή του. So I propose this question to your kids. Έτσι, έθεσα αυτό το ερώτημα στα παιδιά σας And I'm going to propose it to you tonight. και θα το θέσω και σε εσάς απόψε. What are you going to do about it? Τι θα κάνετε γι' αυτό? Right now, Τώρα you live in a country that has many freedoms. ζείτε σε μια χώρα που έχει πολλές ελευθερίες. And there should be nothing stopping you or us from talking about Jesus and sharing the gospel with others. Και δεν θα πρέπει να υπάρχει κανένα εμπόδιο ώστε στο να μοιραστούμε το Ευαγγέλιο με ανθρώπους γύρω μας και όλους τους άλλους που είναι εκεί που είμαστε. And as I said to your kids, Και όπως είχα πει στα παιδιά σας, I'm going to challenge you tonight as well. θα σας δώσω μια πρόκληση επίσης. If you profess Christ as your Lord and Savior, Αν ομολογείτε ότι ο Ιησούς είναι ο Κύριος σας και ο σωτήρας σας, and you aren't getting black and blue, a little bruised, και έχετε μόλοπες,
a bloody nose from time to time. Έχετε μία μύτη η οποία αιμορραγεί που και που. Maybe your eye gets blacked by this world. Ίσως αυτός ο κόσμος μεταφορικά σας μαυρίζει τα μάτια. Then maybe Ίσως you look a little too much like this world. Ίσως είσαστε λίγο πολύ σαν τους ανθρώπους του κόσμου αυτού. Μοιάζετε με τους ανθρώπους του κόσμου αυτού. Because remember, Γιατί θυμάστε, the road, η οδός, the way, ο δρόμος, the path το μονοπάτι is narrow είναι στενό and hard και είναι δύσκολο, that leads to life. το οποίο οδηγεί στη ζωή. And only few Και μόνο μερικοί will find it. θα το βρούνε. Will you be one of the few? Θα είσαι ένας από αυτούς τους λίγους. And who are you bringing with you? Και ποιον φέρνεις μαζί σου. Maybe some of you tonight Ίσως μερικοί από εσάς απόψε, are either sitting on the fence when it comes to Jesus, ίσως είσαστε στα όρια μεταξύ του να πιστέψετε ή όχι στον Ιησού, or you just see him as a nice guy. ή απλά βλέπετε τον Ιησού σαν έναν καλό τύπο. Good teaching, Καλός δάσκαλος, very moral, πολύ ηθικός, very kind, πολύ ευγενικός, compassionate and loving, έχει εμπάθεια και αγαπάει, but that's it. αλλά αυτό είναι. Not the Son of God. Δεν είναι ο Υιός του Θεού. Let me encourage you Επιτρέψτε μου να σας ενθαρρύνω that a real God ότι ένας αληθινός Θεός sent his real Son έστειλε τον αληθινό του Γιο to a real cross σε έναν αληθινό σταυρό to pay a real debt για να πληρώσει ένα αληθινό τίμημα that you and I could not pay. το οποίο εγώ και εσείς δεν μπορούσαμε να πληρώσουμε. It's not that we could never pay it. Δεν είναι ότι δεν θα μπορούσαμε ποτέ να το πληρώσουμε. We could never afford it. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε αυτό που χρειάζεται για να το πληρώσουμε. God commanded Ο Θεός έδωσε την εντολή and needed a perfect sacrifice. και ήθελε μια τέλεια θυσία. And because Jesus was perfect, Και επειδή ο Ιησούς ήταν τέλειος, he became our sacrifice, έγινε αυτός η θυσία για μας. our propitiation, I do not know that word. payment that satisfies in full. Είναι η εξόφληση, η πλήρης εξόφληση του χρέους μας. It's a beautiful word. I encourage you to learn it. Είναι μια πολύ όμορφη λέξη και σας θα να τη μάθετε. I will look it up. So tonight, Έτσι, απόψε, if you don't know Jesus, αν δεν γνωρίζετε τον Ιησού, in the Psalms it says, do not harden your hearts. στους ψαλμούς διαβάζουμε να μην σκληρύνουμε τις καρδιές μας. You see, it was all the times when the Israelites would harden their hearts Αν διαβάσετε κάθε φορά που οι Ισραηλίτες σκλήριναν την καρδιά τους, that they would turn their back on God γυρνούσαν την πλάτη τους στο Θεό and they would lose his blessing. και θα χάνανε από τις ευλογίες Του. So please, Έτσι, σας παρακαλώ, if the Spirit is speaking to you, αν το Πνεύμα του Θεού σας μιλάει, tugging at your heart, tugging, τραβάει, κάπως να ελκύει την καρδιά σας, then I encourage you, σας ενθαρρύνω, please, σας παρακαλώ, be obedient να είσαστε υπάκουοι and just say, yes, Lord, και να πείτε ναι, Κύριε, I'm here. είμαι εδώ. It's as simple as saying, I need a Savior. Είναι τόσο απλό όσο να λες χρειάζομαι ένα σωτήρα. Please forgive me of my sins Σε παρακαλώ, συγχώρησέ μου τις αμαρτίες and help me to follow you. και βοήθησέ με να σε ακολουθήσω. Amen. Αμήν. Amen. We are going to watch the video. In Ήρθε η Greek, ώρα it's the same word. να So, δούμε το βίντεο. video. Αυτό ήτανε.